Cosa ne pensa dell'accordo con l'Unione Europea? Η συμφωνία αυτή είναι καταστροφική για την Ελλάδα, ισοπεδώνει κυριολεκτικά την εθνική μας οικονομία. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι δεσμεύεται ο ορυκτός πλούτος της χώρας σε ένα ανεξάρτητο φαντ 50 δισεκατομμυρίων ευρώ, όπου εκεί θα πηγαίνουν όσα έσοδα θα έχει η Ελλάδα στα επόμενα χρόνια από εξορίξεις υδρογονανθράκων, δηλαδή φυσικού αερίου και πετρελαίου. Αυτές οι αποφάσεις είναι εγκληματικές και η Χρυσή Αυγή θα αγωνιστεί ενάντια στο τρίτο μνημόνιο, στο τρίτο επαχθές μνημόνιο, που είναι αυτή η συμφωνία. Questi giorni si parla molto di elezioni anticipate. Nel caso, quale sarebbe il vostro programma, il vostro progetto politico? Το μνημόνιο πρέπει να καταγγελθεί γιατί είναι καταστροφικό για την οικονομία μας. Απ' τη μία πλευρά ο ΣΥΡΙΖΑ συνεχίζει να υποθάλπει ένα υδροκέφαλο δημόσιο, δεν κάνει τίποτα για τα προκλητικά προνόμια του πολιτικού συστήματος και απ' την άλλη με τη συμφωνία αυτή καταστρέφει τον αγροτικό κόσμο, τους ελεύθερους επαγγελματίες, στη βάση της ελληνικής παραγωγής. Η Χρυσή Αυγή αγωνίζεται ούτως ώστε η Ελλάδα να ξεκινήσει και πάλι να παράγει. Όσα χρήματα δηλαδή έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς θέλουμε να αποδίδονται στους Έλληνες παραγωγούς για να γίνουμε και πάλι αυτάρκης. Αγωνιζόμαστε για μια πραγματική γεωπολιτική στροφή προς τη Ρωσία. Πιστεύουμε σε μια Ευρώπη στην οποία θα έχει θέση και η Ρωσία. Και βέβαια στόχος μας είναι η εθνική ανεξαρτησία σε μια Ελλάδα στην οποία δεν θα ζουν εκατομμύρια λαθρομετανάστες, αλλά θα ζουν Έλληνες. Deutsche Bank said that we can earn from the natural gas and petrol of the Aegean Sea and of the south of Crete Island, we can earn more than 4,000 million euros. It's, I read it in the Deutsche Bank issue. So we say that this is the first step for our country to win our national κυριαρχία. Dominance. To again be a free country, because we are not a free country now. Troika is make the rules here in Greece. Che idea vi siete fatti del primo ministro italiano Matteo Renzi? Η στάση του Ματέο Ρέντσι, η στάση της Ιταλικής κυβέρνησης ήταν περισσότερο φιλογερμανική παρά φιλοευρωπαϊκή. Θα μπορούσε να είχε σταθεί στο πλευρό της Ελλάδος, διότι τα προβλήματα της Ελλάδος σήμερα θα γίνουν και προβλήματα της Ιταλίας αύριο. Do you think Greece need to go out from the European Union? Of course not. But we need a new Europe, not the Europe of the bankers, but the Europe of the nations.